Πάμε να φτιάξουμε την πιο νόστιμη σπανακοτηρόπιτα με σπιτικό φύλλο. Κόβουμε 2 φρέσκα κρεμμυδάκια, 2 κουταλιές σούπας άνηθο, σε ένα βαθύ τηγάνι θα ρίξουμε 2 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο. Ρίχνω το κρεμμυδάκι με τον άνηθο. Θα χρειαστώ 1 κιλό φρέσκο σπανάκι. Μόλις μαραθούν, ρίχνουμε και την υπόλοιπη ποσότητα. Μαγειρεύουμε μέχρι που να εξατμιστούν όλα τα υγρά από το σπανάκι. Μετά από περίπου 1 τέταρτο βλέπετε ότι δεν έχει τόσα υγρά, οπότε τώρα είναι έτοιμο, σβήνουμε. Το προσθέτουμε σε ένα μπολ, ρίχνουμε 1,5 κουταλάκι του γλυκού αλάτι, λίγο πιπέρι και αφήνουμε το μείγμα στην άκρη να κρυώσει. Πάμε να ετοιμάσουμε τώρα τη ζύμη μας που είναι το σημαντικό κομμάτι. Ρίχνουμε 300 γραμμάρια νερό, ένα γεμάτο κουταλάκι του γλυκού αλάτι και ρίχνουμε σταδιακά 550 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Ζυμώνουμε μέχρι που να έχουμε μια πολύ ωραία και εύπλαστη ζύμη. Αφού σχηματιστεί η ζύμη, θα τη σκεπάσουμε με μια μεμβράνη και θα τα αφήσουμε να ξεκουραστεί για περίπου 30 λεπτά. Θα χρειαστεί να λιώσουμε 200 γραμμάρια βούτυρο αγελαδινό και θα τα αφήσουμε σε θερμοκρασία δωματίου μέχρι που να γίνει σε αυτή τη σύσταση. Ωραία, η ζύμη μας έχει ξεκουραστεί, πάμε να τη χωρίσουμε σε 2 ίσα μέρη. Απλά για να μην μας ξεραθεί, θα το σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε στην άκρη. Τώρα, για να μπορέσουμε να τα ανοίξουμε σωστά το ζυμάρι, θα ρίξουμε λίγο αλεύρι στον μπάγκο, να μην κολλάει καθόλου, έτσι, και από την άλλη. Και ξεκινάμε και ανοίγουμε. Άμα δείτε ότι σας κολλάει, το γυρνάτε την ανάποδη και ρίχνετε λίγο επιπλέον αλεύρι, έτσι. Και συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία. Μόλις δούμε ότι το ζυμάρι μας έχει 30 πόντους επί 40, περίπου στα 2 χιλιοστά, είναι έτοιμο. Πάμε να τα λείψουμε τώρα με το βούτυρο το λιωμένο. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή. Με ένα πινελάκι θα απλώσουμε το βούτυρο σε όλη την επιφάνεια της ζύμης. Πάμε να ξεκινήσουμε τα διπλώματα. Έτσι τους φτιάχνουμε λίγο να είναι ίσια. Και άλλο ένα δίπλωμα από εδώ. Εδώ. Και εδώ. Έτσι οπότε πάμε να περάσουμε και από αυτή τη μεριά βούτυρο. Και αυτό που κάνουμε είναι να διπλώσουμε μια στη μέση εδώ και η άλλη άκρη να επανωτήσει από πάνω. Και το ζυμάρι μας είναι έτοιμο. Βάζουμε λίγο αλευράκι και από τις δυο πλευρές, να μην κολλάει. Ωραία. Και θα τοποθετήσουμε πάνω σε ένα πιάτο και θα το σκεπάσουμε με μια μεμβράνη. Φυσικά είναι για να μην μας ξεραθεί. Και την ίδια διαδικασία θα κάνουμε και με το άλλο το ζυμάρι. Ωραία, έχουμε τελειώσει και το άλλο το φύλλο. Το βάζουμε και αυτό από πάνω. Θα το σκεπάσουμε και αυτό. Και θα το βάλουμε τώρα στο ψυγείο περίπου 15 με 20 λεπτά για να σφίξει το βούτυρο. Πριν ανοίξουμε τη ζύμη μας, θα βουτυρώσουμε πάρα πολύ καλά ένα ταψί 47x38. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να ανοίξουμε το πρώτο μας φύλλο. Το άλλο το έχουμε περιμένει στο ψυγείο μέχρι να έρθει η ώρα του. Οπότε εδώ πέρα ρίχνουμε λίγο αλευράκι. Ή μάλλον αλευρώνουμε πάρα πολύ καλά τον πάγκο. Δεν θέλουμε καθόλου να κολλάει. Οπότε έχει παγώσει το βούτυρό μας και ανοίγει πάρα πολύ εύκολα τώρα. Η ζύμη είναι καταπληκτική. Ανοίγει πάρα πολύ εύκολα. Είναι ακριβώς η διαστάσεις του ταψιού και πάμε τώρα να το βάλουμε στο ταψί. Πολύ ωραία. Μην το βλέπετε έτσι χοντρό το φύλλο. Αυτό θα γίνει φύλλα-φύλλα όταν θα ψηθεί. Το σπανάκι δεν θέλω να το ρίξετε με τη μία όλο μέσα. Θέλω να το κάνετε ακριβώς όπως βλέπετε εδώ, όπως το κάνω εγώ.
Εφόσον έχουμε βάλει ομοιόμορφα το σπανάκι μας, πάμε να βάλουμε και το τυρί μας. Έχουμε και 300 γραμμάρια τυρί φέτα. Πολύ ωραία, έχουμε τελειώσει τη γέμιση. Πάμε να ανοίξουμε και το άλλο το φύλλο που το έχουμε στο ψυγείο. Πρέπει να έχουμε φτάσει στο μέγεθος του ταψιού. Κάνουμε και ένα έλεγχο. Και βάζουμε και το άλλο το φύλλο από πάνω, άψογα. Και τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι να τσιμπήσουμε εδώ τις άκρες. Να τις γυρίσουμε λίγο έτσι προς τα μέσα, όπως σας δείχνω, για να μην μας ανοίξουν φυσικά. Πάμε να τη χαράξουμε, απλά θέλω να τη χαράξετε από την ανάποδη μεριά του μαχαιριού. Πάμε να δώσουμε δηλαδή πιο πολύ σχήμα. Αφού τη χαράξαμε, πάμε να πασαλείψουμε και από πάνω το βουτυράκι μας. Θα ψήσουμε για περίπου μία ώρα σε αντιστάσεις, σε καλά προθερμασμένο φούρνο, στην πρώτη τελευταία σχάρα στους 180 βαθμούς. Πάμε να βγάλουμε την πίτα μας. Τελικά μας πήρε μία ώρα και 10 λεπτά. Ψήθηκε πάρα πολύ ωραία, πήρε πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Πάμε να την αφήσουμε να κρυώσει τώρα και να την κόψουμε. Η πίτα μας έχει κρυώσει, πάμε να δούμε τι κάναμε, οπότε θα την βγάλουμε για να την κόψουμε πάνω στο ξύλο. Για πάμε να δούμε τι κάναμε, για να δούμε τα φύλλα, για να δω ήχος. Καλά, εντάξει. Το βλέπετε πιστεύω, έτσι. Δεν χρειάζεται να πω τίποτα. Εντάξει. Άντε, γεια. Αυτό ήταν το βίντεο, φίλοι μου. Αν θέλετε να στηρίξετε το κανάλι, κάντε ένα subscribe, ένα like, μια κοινοποίηση για να το δουν και οι φίλοι σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.